Παναγιώτατε, σεβασμιότατοι Άγιοι Αρχιερείς, εντιμότατοι Κύριοι Βουλευτές και εντιμότατοι άρχοντες του τόπου, ευλογημότατοι Κύριε Τακτητέ, αγαπητοί μου πατέρες, έντιμοι οργανωτές της εκδηλώσεως αυτής, αγαπητοί μου αδελφοί, ανταποκρινόμενοι στην ελληνική πρόσκλησή σας, η καθημάς Ιερά Κοινότης του Αγίου Όρους Άφρο, αποστέλουμε ως εκπροσώπους αυτής τον Πανεφιλογιότατο κατηγούμενο της Ιεράς Μονής Πέτρας Αρχιμανδρίτη Ελισσέου, δηλαδή την ελαχιστότητά μου, και τον Πανεφιλογιότατον αντιπρόσωπο της Ιεράς Μονής Αγίου Παύλου Γέροντα Νικόδημου, και απευθύνομαι τον παρόντα χαιρετισμό στην αγάπη σας ως συμπαράσταση και συνηγορία στον καλό και φιλότιμο αγώνα σας για την προστασία της οικογένειας και των παιδιών, όπως το διατυπώνεται στην θεματική της παλαϊκής αυτής εκδηλώσεως «Ώρα ευθύνης για όλους». Το Άγιον Όρος με την μοναδική φυσική του υπόσταση συνιστά ένα χώρο πνευματικό, σημείο αναφοράς του οικουμενικού πνεύματος της Ορθοδοξίας, αλλά και ζωντανό έρισμα του ελληνισμού. Στηρίζεται στην αλήθεια που πραγματώνει τη ρίση του Ευαγγελίου, γνώσεστε την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσει εμάς. Με αυτή την προτροπή λοιπόν έχουμε το καθήκον ως χριστιανοί και ως μοναχοί να εξαγγέλουμε το χαρμόσυνο μήνυμα του Ευαγγελίου από αγάπη για τον άνθρωπο. Το Άγιον Όρος οφείλει να μιλά για το καλό κάθε ανδρός και κάθε γυναικός, με ειλικρινή καρδιά, με αγαθή διάθεση που μπορεί να ακούσει το Λόγο του Θεού, αλλά επίσης οι χριστιανοί και ιδιαιτέρως εμείς οι μοναχοί δεν έχουμε αποστολή μόνο να αναγγείλουμε το Ευαγγέλιο. Ταυτόχρονα οφείλουμε να αντιστεκόμαστε σε όσους και σε ό,τι αλλοιώνει την εικόνα του Θεού μέσα στον άνθρωπο, σε όσους αμαυρώνουν το ήθος του Χριστού και των Αγίων. Και αυτό πρέπει να το κάνουμε με την ζωή μας και με τον λόγο μας. Το μυστήριο της Εκκλησίας κομίζει μια νέα ζωή που συμφιλιώνει τους ανθρώπους μεταξύ τους και γενιάζει μια καινούργια υιοθεσία, ένα Αγίο Πνεύματι. Το Άγιο Πνεύμα καλεί τους πιστούς να σταθούν συνεπείς προς το βάπτισμά τους και τους έξω από την πίστη τους καλεί να γνωρίσουν τη χαρά μιας ύπαρξης διαμορφωμένης από την πίστη. Δεν είναι λοιπόν συμβατές με το βάπτισμα ούτε ομοφιλοφιλικές ούτε ετεροφιλοφιλικές εκπτώσεις. Δεν είναι στο είναι της Εκκλησίας να ευλογήσει το γάμο με πρόσωπα του ιδίου φύλου. Ευλογεί όμως τον γάμο ανδρός και γυναικός, αλλά δεν εγκρίνει την απιστία. Οι εκπτώσεις αυτές δεν ανατρέπουν μόνο την καταφύση τάξη, αλλά φανερώνουν, όπως και κάθε αμαρτία, μια ταξία στη σχέση με το Θεό. Ο Απόστολος Παύλος το λέει καθαρά στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή του, ή ουκ είδατε ότι άδικοι βασιλείαν Θεού που πληρονομήσουσιν, μη πλανάστε αδελφοί μου, ούτε πόρνοι, ούτε ειδωλολάτρε, ούτε μοιχοί, ούτε μαλακοί, ούτε αρσενοκίτε, ούτε κλέπτε, ούτε πλεονέκτε, ούτε μέθηση, ου λύτωροι, ου χάρπαγες, βασιλείαν Θεού πληρονομήσουσιν. Και αλλού προσθέτει εμφαντικά, πάντα μη έξεστε, αλλού πάντα συμφέρει. Πάντα μη έξεστε, αλλά ούτε και εγώ εξουσιαστήσομαι υπότιμος. Και αυτό δεν συμβαίνει επειδή το αποφάσισε ένα δικαστήριο, έστω και θεϊκό. Συμβαίνει επειδή αυτός ο τρόπος της ζωής είναι ασύμβατος με την τριαδική ζωή και εμποδίζει τον άνθρωπο να μετέχει της χάριτος του Αγίου Πνεύματος. Η παραδοσιακή εκκλησιαστική στάση απέναντι στην κάθε αμαρτία είναι μάλλον θεραπευτική,
παράνομικό σφάλμα και ο νόμος έχει δοθεί για να υποδείξει το σφάλμα. Κάθε απάλληψη της οντολογικής διαφοράς είναι αμαρτία και κάθε αμαρτία οδηγεί στον πνευματικό θάνατο. Ο Κύριος μας καλεί να δείχνουμε σε κάθε συνανθρωπό μας για τον οποίο εκείνος θυσιάστηκε συμπάθεια. Όμως από αγάπη υπάρχει μια σαφής προειδοποίηση στην Αγία Γραφή που αφορά στις ειδωλολατρικές και επέσχυντες πρακτικές, ότι δηλαδή οι τα διάφτα πράσσοντες άξιοι θανάτου εισή, που μόνον αυτά ποιούσι, αλλά και συνευδοκούσι της πράσωση, η οποία πρέπει να ερμηνευθεί όχι ως απειλή, όχι ως επιτίμιο, αλλά ως έκφραση της αγάπης του Πατρός, ο οποίος θέλει πάντα σωθήνε. Το νομοθέτημα, όπως προβλέπει το σχέδιο νόμου, ενώ θέλει να διασφαλίσει την αρχή της ισότητος μέσω της σύναψης γάμου σε πρόσωπα του ιδίου φύλου, και ακόμη θέλει την προστασία από διακρίσεις, καταστρατηγεί θεμελιώδεις αρχές της ανθρώπινης υπάρξεως, ανατρέπει τον χριστιανικό γάμο και τον θεσμό της οικογένειας, οι οποίες στηρίζονται στη Γραφή και στους Αποστόλους και στην παράδοση και στις αποφάσεις των Αγίων Πατέρων που θέσπισαν όρους για την Ορθόδοξη πίστη και ιερούς κανόνες, οι οποίοι καθορίζουν τα όρια μέσα στα οποία πρέπει να κινούνται όλα τα μέλη της. Με την ψήφιση του νομοσχεδίου στην ουσία επισφραγίζεται η περιφρόνηση από μέρος των ανθρώπων της διαφοράς του φύλου, δηλαδή η περιφρόνηση της διαφοράς μεταξύ κτιστού και ακτίστου, η άρνηση της ετερότητος που εισήγαγε ο Θεός στο αρχικό αδιαφοροποίητο πλάσμα του τον άνθρωπο, η πρώτη διάκριση που δημιούργησε σε σχέση με τον εαυτό του αυτή της δημιουργίας. Η θεσμοθέτηση γάμου, και μάλιστα όχι σε ένωση ανδρός και γυναικός, αλλά ανθρώπων του ιδίου φύλου, εντάσσεται σε μία διαδικασία πείσμονος από ιεροποιήσεως, ισοπεδώσεως και τυποποιήσεως του ιερού θεσμού του γάμου και της οικογενείας, και είναι αδιανόητη για την Εκκλησία και άκρως προκλητική και προσβλητική για κάθε άνθρωπο. Αγαπούμε όλους τους ανθρώπους και τους καλούμε σε προσευχή και μετάνοια και προσευχόμαστε για όλους αδιακρίτως προσωπικών επιλογών και χαρακτηριστικών. Σεβόμαστε και τιμούμε την ελληνική πολιτεία. Υποστηρίζουμε και συμπαρατασσόμαστε στο δίκαιο και στις κοινωνικές ανάγκες. Είμαστε πρόθυμοι να διαλεχθούμε για τα επίμαχα. Στην πολιτεία και στα μέλη του Ελληνικού Κοινοβουλίου απευθύνουμε πληροάθωνος ίστατη έκκληση να συναισθανθούν το ιστορικό και ηθικό βάρος της ευθύνης του έκαστος και να αποτρέψουν τον περαιτέρω σκανδαλισμό και το μεταβεβαιότητος επερχόμενο ρήγμα στο σώμα του ευσεβούς λαού. Με τις άνω σκέψεις, η καθημάς Ιερά Κοινότητα του Αγίου Όρους Άρχον ασμένος χαιρετίζει την παρούσα εκδήλωση και εύχεται καλούς και όριμους καρπούς επ' αγαθό του ανθρώπου, πλάσματος του Θεού, της οικογενείας των παιδιών του γένους μας. Σας ευχαριστώ.